Καλησπέρα σε όλους και χρόνια πολλά! Ελπίζω να περάσατε όμορφα τις γιορτές του Πάσχα με τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Σίγουρα, πολλοί από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή είστε σε μία σχέση και αμφιβάλλετε αν μπορείτε να συνεχίσετε με τον άνθρωπο που έχετε δίπλα σας. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν υπάρχει καμία σχέση που να ζει στον αυτόματο πιλότο. Ζούμε σε μια εποχή που δεν είμαστε διατεθειμένοι να παλέψουμε για τη σχέση μας. Απλώς περιμένουμε τις συνθήκες να είναι κατάλληλες και ιδανικές, ώστε να έρθει ο ιδανικός σύντροφος για εμάς, δίχως ατέλειες, δίχως ελαττώματα. Έτσι, όταν προκύπτουν προβλήματα, δίνουμε τέλος στη σχέση, επειδή πολλές φορές έχουμε την ψευδαίσθηση ότι δεν είναι ο κατάλληλος άνθρωπος για εμάς. Είναι πράγματι όμως έτσι, ή μήπως λόγω της λανθασμένης αντίληψής μας ότι πρέπει να βρούμε το τέλειο τέρι, αποκτάμε συνήθειες που μπορεί να διώξουν τον άλλον μακριά μας? Έκανα λοιπόν την έρευνά μου και στο σημερινό βίντεο θα δούμε 10 πράγματα που μπορούν να καταστρέψουν μια σχέση. Η ζήλια είναι ένα από τα πιο συχνά προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει ένα ζευγάρι. Συνεπάγεται από συνεχόμενες σκηνές, οι οποίες αρχίζουν και δυσκολεύουν τη συμβίωση. Πολλοί από εσάς μπορεί να πείτε ότι μία μικρή δόση ζήλιας μπορεί να σημαίνει ότι ενδιαφέρεται τόσο πολύ που τρέμει και μόνο στην ιδέα του να σας χάσει. Και έτσι να είναι, η ζήλια είναι ανασφάλεια. Δεν υπάρχει πιο ξεκάθαρος τρόπος να το πούμε, αλλά και πάλι φαίνεται ότι δυσκολευόμαστε να το κατανοήσουμε. Αν ζηλεύεις τον ή την σύντροφό σου χωρίς να σου έχει δώσει δικαιώματα, τότε το πρόβλημα είναι καθαρά δικό σου που δεν τον εμπιστεύεσαι. Είναι σίγουρα ένα τοξικό συναίσθημα που όχι μόνο προκαλεί δυσφορία, αλλά είναι ικανό να δώσει και τέλος στη σχέση σας. Σίγουρα όλοι μας έχουμε ανάγκη για επιβεβαίωση. Δεν γίνεται να υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει να ακούει θετικά και όμορφα σχόλια από τους γύρω του, και αν κάποιος λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων, τότε να είστε σίγουροι ότι λέει ψέματα. Εξάλλου πρέπει να μας ενδιαφέρει η γνώμη του κοινωνικού μας περιβάλλοντος, ώστε να είμαστε σε θέση να δεχτούμε 5 πράγματα που μπορεί να μας βοηθήσουν. Ένα από αυτά καλή ώρα θα μπορούσε να είναι ότι η ανάγκη για επιβεβαίωση δεν αποτελεί λόγο για να κάνεις μια σχέση και σίγουρα δεν είναι μια ευθύνη την οποία πρέπει να φορτώσεις τον ή στην σύντροφό σου. Οι σχέσεις δεν γίνονται για να νιώσουμε καλύτερα με τον εαυτό μας, παρά μόνο για να βρούμε έναν άνθρωπο που θα ομορφαίνει ακόμα περισσότερο τη ζωή μας. Κυρίως όταν πρωτομπαίνουμε σε μία σχέση, το μόνο που θέλουμε είναι να περνάμε όσο το δυνατόν περισσότερο ποιοτικό χρόνο με τον ή την σύντροφό μας. Όμως ξεχνάμε μια πολύ βασική ανάγκη, να έχουμε χρόνο για τον εαυτό μας. Όταν σε μία σχέση ο ένας από τους δύο θέλει συνεχώς να βρίσκονται μαζί, τότε ο άλλος αρχίζει να αισθάνεται ασφυξία. Όλο αυτό επίσης έχει ως συνέπεια να μην φροντίσεις τον εαυτό σου και να μην ακούς τα θέλω σου και τις ανάγκες σου. Άσε που κυρίως εκείνος θα αρχίσει να παραμελεί τους φίλους του για χάρη σου. Δεν μπορείς να τον κόψεις από τους φίλους του, τους διάλεξε, όπως διάλεξε και σένα. Όμως τους διάλεξε πολύ πριν διαλέξει εσένα. Την μοναξιά φοβάμαι, λέει το τραγούδι, και σίγουρα έχεις ταυτιστεί. Προφανώς και κανείς δεν θέλει να είναι μόνος του. Είναι επικίνδυνο. Όμως το να φτιάχνεις ρηχές σχέσεις με ανθρώπους απλά και μόνο για να έχεις κάτι να ασχολείσαι είναι εξίσου επικίνδυνο, αν όχι και περισσότερο. Αυτός ο φόβος της μοναξιάς μπορεί να οδηγήσει σε καταπίεση ή σε ανάγκη για επιβεβαίωση, όπως είπαμε στο νούμερο 8 και στο νούμερο 9 αντίστοιχα. Είναι 1000 φορές προτιμότερο να είσαι μόνος παρά σε μία σχέση με μόνο σκοπό να καλύψεις τα προσωπικά συναισθηματικά σου κενά. Ένας άλλος παράγοντας που μπορεί να αποβεί καταστροφικός για τη σχέση σας είναι να μην εκφράζεις όσα επιθυμείς και όσα νιώθεις. Πώς θα γνωρίζει ο σύντροφός ότι θες αν δεν του το πεις? Όσο δυνατή σύνδεση και αν πιστεύεις ότι έχετε, όσο καλά και αν γνωρίζετε ο ένας τον άλλον, δεν μπορεί να μαντέψει τι έχεις μέσα στο κεφάλι σου αν δεν του μιλήσεις. Η σιωπή όχι μόνο δεν αποφέρει κάποιο αποτέλεσμα, αλλά προκαλεί πολλαπλά προβλήματα στη σχέση.
Ο σεβασμός αποτελεί μία από τις σημαντικότερες αξίες καθώς και από τις βασικότερες υποθέσεις για να διατηρηθούν τα θεμέλια σε μία σχέση. Ο σεβασμός εκδηλώνεται με τα λόγια αλλά πρωτίστως με τις πράξεις. Μία από αυτές είναι να τον ακούς πραγματικά και να δίνεις προσοχή σε όσα λέει. Όταν σου αποσπάται η προσοχή πολύ εύκολα ακούγοντας τα μισά και λιγότερα από όσα λέει, φτάνει σε σημείο να μην θέλει να είναι πια μαζί σου και με το δίκιο του. Το πιο τρανό παράδειγμα αυτής της συνήθειας είναι το κινητό. Κουνάς το κεφάλι σου συγκαταβατικά δείχνοντας δίθεν ότι ακούς όσα λέει, ενώ στην ουσία δεν έχεις ακούσει ούτε λέξη. Η κακή αυτή συνήθεια με το κινητό δεν ισχύει μόνο για τις σχέσεις αλλά και μεταξύ φίλων σε μια παρέα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας δώσω μια συμβουλή. Όταν είμαστε με κόσμο, το κινητό μέσα στην τσάντα. Τα επόμενα 4 που θα σας αναφέρω δεν τα βρήκα σε κάποια ιστοσελίδα ή σε κάποιο άρθρο, αλλά τα θεωρώ εξίσου σημαντικά, αν όχι και περισσότερο. Θα ξεκινήσω μιλώντας για τη ρουτίνα σε μία σχέση. Είναι απόλυτα φυσιολογικό μετά από μία μακροχρόνια σχέση ο έρωτας να μην εκδηλώνεται πλέον με τον ίδιο τρόπο, καθώς μία άλλη δύναμη αρχίζει να υπερισχύει και δεν είναι άλλη από αυτή της συνήθειας. Εξαιτίας αυτής της δύναμης καθώς και του ταχύτατου ρυθμού ζωής τον οποίο καλούμαστε να ανταπεξέλθουμε καθημερινά, πέφτουμε στην παγίδα της ρουτίνας. Φράσεις του τύπου «Βγαίνουμε έξω απόψε», «Πάμε για πικνίκ», «Σινεμά», «Bowling», «Να κάνουμε ένα ταξίδι μαζί» έχουν πάει πλέον περίπατο. Αυτό οδηγεί στο να εξαφανίζεται κάθε ίχνος ρομαντισμού και στο τέλος η σχέση αρχίζει να βαλτώνει. Μία σχέση μεταξύ ενηλίκων αρχίζει να είναι δυσλειτουργική όταν ο ένας από τους δύο εξακολουθεί να είναι προσκολλημένος στην οικογένειά του. Είναι μεγάλο προτέρημα για έναν άνθρωπο να σέβεται και να αγαπάει την οικογένειά του, δείχνοντάς το με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όμως, σε όλα υπάρχουν όρια. Η εξάρτηση από τους γονείς και η συνεχής αναφορά τους σε κάθε συζήτηση μπορεί από ένα σημείο και μετά να κουράσει τον ή την σύντροφό μας. Το πιο καταστροφικό βέβαια για τη σχέση είναι να είσαι έρμεο απαιτήσεων των γονιών σου και να τους αφήνεις να ορίζουν τις αποφάσεις που θα πάρεις στη ζωή σου δίχως να έχεις δική σου κρίση. Τότε πίστεψέ με, το να τελειώσει η σχέση σας είναι απλά θέμα χρόνου. Το να συγκρίνεις το παρόν με το παρελθόν είναι ό,τι χειρότερο για μια σχέση. Όταν μπαίνεις στη διαδικασία να συγκρίνεις την τωρινή σου σχέση με την προηγούμενη, θα αποκτήσεις ανασφάλεια που θα σε κάνει να πιστεύεις ότι ο άλλος δεν θα είναι ποτέ αρκετά καλός για σένα. Θα προσπαθείς πάση θυσία να πετύχεις την τελειότητα αν συνεχίσεις να διακρίνεις ομοιότητες και διαφορές. Το μόνο που θα καταφέρεις θα είναι να διώξεις τον ή την σύντροφό σου μακριά. Εδώ που τα λέμε, αν συνεχώς σκέφτεσαι και φέρνεις στην επιφάνεια τα γεγονότα του παρελθόντος, μήπως τελικά δεν ξεπέρασες ποτέ τα συναισθήματα που είχες για αυτόν τον άνθρωπο? Μήπως τελικά δεν ήσουν έτοιμος να προχωρήσεις τη ζωή σου? Μήπως χρειάζεσαι λίγο χρόνο μόνος? Μόνο αν βρεις τον εαυτό σου, θα είσαι έτοιμος να ανοίξεις ένα καινούριο κεφάλαιο στη ζωή σου. Φυσικά, ο μεγαλύτερος εχθρός της σχέσης δεν είναι άλλος από τον εγωισμό. Προφανώς και επιβάλλεται να ακούμε και να επικοινωνούμε τις επιθυμίες και τις ανάγκες μας όπως είπαμε και στο νούμερο 6. Μην ξεχνάμε όμως ότι δίπλα μας έχουμε έναν άλλον άνθρωπο διαφορετικό από εμάς. Δεν θα έχουμε πάντα τις ίδιες απόψεις, τις ίδιες επιθυμίες, τις ίδιες ανάγκες, ούτε τον ίδιο τρόπο σκέψης. Και εκεί πρέπει ο σεβασμός που αναφέραμε στο νούμερο 5 να αναλάβει τα καθήκοντά του. Ο σεβασμός χαρακτηρίζεται τόσο από αμοιβές υποχωρήσεις, όσο από κατανόηση και από τις δύο πλευρές. Το να μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε στην άκρη τις ανάγκες μας σίγουρα δεν είναι ό,τι πιο ευχάριστο, όμως αν αγαπάς τον άλλον άνθρωπο πραγματικά, τότε πίστεψέ με, σε νοιάζει πιο πολύ εκείνος παρά ο εαυτός σου. Ποια από τις συμπεριφορές παύλα συνήθειες που είδαμε στο σημερινό βίντεο πιστεύετε ότι μπορεί να αποβεί η πιο καταστροφική για μια σχέση? Υπάρχει κάποιος άλλος παράγοντας που θα μπορούσε να μπει σε αυτή τη λίστα?
Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια και γιατί όχι να μην κάνουμε μια επικοδομητική συζήτηση πάνω στο θέμα. Ελπίζω λοιπόν να απολαύσατε το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε και στο Instagram, το όνομά μου είναι lifelover_gr, όπου εκεί ανεβάζω στιχάκια που γράφω η ίδια, καθώς και story όπου μπορείτε να ψηφίσετε ποιο θα είναι το επόμενο βίντεο, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο, θα τα πούμε την επόμενη φορά.